Πάλι μαζευτήκαμε σε ένα όμορφο μέρος να σας δείξουμε πάλι κάποια πράγματα που μπορούν να βοηθήσουν την καθημερινότητα στη ζωή μας. Βλέπουμε ένα τελάρο, το οποίο είναι άδειο για να μεταφέρουμε, να κάνουμε μετατροπές σε κάτι πράγματα. Θα το μεταφέρουμε σιγά σιγά στο σημείο που θέλουμε, το σταματάμε. Αυτό φυσικά γίνεται με κάτι βαρύ. Φανταστείτε τώρα να έχετε πολλά τέτοια κασόνια βαριά και να υπάρχει τρόπος μέχρι κάποιο σημείο να το μεταφέρεις. Το θέμα είναι θέλει πολύ αυτοσυγκέντρωση για να το μπορείς να το καταφέρεις. Χρόνια δουλειά. Θα μπείτε στην ιστοσελίδα μου www.megasmagosdimitrios.gr για να σας δείξω πώς μπορείτε να τα καταλάβετε. Πάμε λοιπόν, το μεταφέρουμε και λίγο πιο γρήγορα και λίγο πιο γρήγορα. Το σταματάμε. Και